Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε κριτσινάκια με τυριά, με διάφορα τυριά. Γίνονται πεντανόστιμα, τραγανά και είναι για όλες τις ώρες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Μια μεγάλη παρέα σας περιμένει εκεί. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Όλα τα υλικά τα γράφω αναλυτικά στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο του κάθε βίντεο, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλω 2 κουταλάκια του γλυκού μπέικιν, 20 γραμμάρια. Θα ανακατέψουμε λίγο. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 250 γραμμάρια σόδα, 80 γραμμάρια ελαιόλαδο, 80 γραμμάρια σπορέλαιο, 15 γραμμάρια αξίδι, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι ή λίγο λιγότερο ανάλογα πόσο εσείς θέλετε, θυμάρι, μισό κουταλάκι του γλυκού, πιπέρι, θα ρίξουμε το αλεύρι μας, ζυμώνουμε, εδώ έχω 250 γραμμάρια ρεγκάτο ή κάποιο άλλο τυρί που λιώνει, ό,τι έχετε στο σπίτι. Και ζυμώνουμε να έχουμε μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια μας. Τη μίξη του λαδιού την έκανα γιατί βοηθάει στην τραγανότητα. Αλεύρι μπορεί να σας πάρει λίγο παραπάνω, λίγο λιγότερο. Έτσι, εγώ έχω βάλει 500 γραμμάρια. Βλέπετε έχουμε μία ζύμη η οποία είναι μαλακιά αλλά δεν κολλάει στα χέρια. Εάν αφαιρέσετε το τυρί από μέσα έτσι και πασπαλίσετε με σουσάμι, γίνονται άνετα και νηστίσιμα για όσους θέλουν. Είμαστε έτοιμοι, τα αφήνουμε για 10-15 λεπτά να ξεκουραστεί και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Ανάβετε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσης. Πασπαλίζετε τον μπάκο σας με τυρί. Έτσι, μας ενδιαφέρει να βάλετε τυριά που λιώνουν. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει παρμεζάνα. Αυτό όμως δεν έχει να κάνετε, εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι άλλο τυρί θέλετε. Κοιτάξτε το ζυμαράκι ωραίο που είναι. Πιέζουμε λιγάκι στην αρχή με το χέρι. Παίρνουμε τυρί όσο μπορούμε, έτσι. Εγώ θα βάλω οδηγούς, εσείς δεν χρειάζεται να το κάνετε, έτσι μπορείτε να το πλάσετε και με το χέρι σας. Θα ρίξουμε και λίγο τυρί από πάνω. Αντί για αλεύρι ρίχνουμε τυρί. Λοιπόν, και αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να το ανοίξουμε. Το ανοίγετε στο μέγεθος που σας αρέσει, που θέλετε. Ωραία. Κόβουμε εδώ. Το ξαναρίχνουμε μέσα, δεν πετάμε τίποτα. Έτσι κι αλλιώς. Και να μπει τυράκι μέσα δεν έχουμε πρόβλημα κανένα. Λοιπόν, ρίχνουμε τυρί από πάνω.
αρχίζουμε και κόβουμε μπαστούνάκια. Στον ένα μπόντο είναι καλά. Μέχρι να ετοιμάσετε τα κριτσίνια εσείς, ο φούρνος θα έχει ζεσταθεί. Εντάξει. Και θα ψήσετε για 15 με 17 λεπτά το πολύ, ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Λοιπόν, παίρνουμε ένα ταψί με λαδόκολλα, παίρνουμε τα κριτσινάκια και τα κουμπάμε. Είναι πολύ εύκολη διαδικασία, έτσι βγαίνουν 5 ανόστιμα, πιστέψτε με. Αφήνετε λίγο χώρο ανάμεσά τους, γιατί φουσκώνουν λιγάκι. Έτσι κι αλλιώς η λαμαρίνα βλέπετε χωράει πολλά. Λοιπόν, θα γεμίσουμε τη λαμαρίνα τώρα κατά αυτόν τον τρόπο που γεμίζω εγώ και θα ψήσουμε για 15 με 17 λεπτά το πολύ. Εντάξει. Μετά από 15 λεπτά το αποτέλεσμα είναι αυτό. Εντάξει. Εγώ έχω βάλει κι άλλο ταψί στο φούρνο. Η διαδικασία που θα κάνετε είναι πάλι η ίδια. Δηλαδή μέχρι να τελειώσει το ζυμάρι σας θα απλώνετε τυρί. Θα παίρνετε από το ζυμάρι σας. Κοιτάξτε τι ωραίο ζυμάρι είναι. Λοιπόν, θα παίρνετε από το ζυμάρι σας. Θα το ακουμπάτε πάνω στο τυρί. Απλώνετε και θα συνεχίσετε τη διαδικασία όπως σας έδειξα πριν. Να τα φτιάξετε γιατί είναι πεντανόστιμα, έτσι, είναι γεμάτο βιταμίνες και πρωτεΐνη. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!